Στο πρώτο μάθημα, όταν ήρθε και εγώ περίμενα να μου βάλει, να με βάλει να ζωγραφίσω, να σχεδιάσω κάποιο αντικείμενο, έβγαλε από την τσέπη του ένα σπάγκο και τον γκρέμβασε από τη λάμπα και μου λέει να ζωγραφίσετε αυτό. Ήταν πολύ περίεργο. Είχε δίκιο, διότι εκείνο που εννοούσε ήταν ότι ένας σπάγκος, όσο και αδύνατος να είναι, έχει έναν όγκο και έχει διάφορες καμπύλες και όλα αυτά είναι μέρη του σχεδίου, δηλαδή αυτά πρέπει να βρεις. Ο σπάγκος αυτός φωτίζεται και φωτίζεται από τη μια μεριά και όχι από την άλλη. Επομένως το ένα μέρος είναι φωτεινό, το άλλο είναι σκούρο. Και αυτά τα δύο μέρη, το σκούρο και το φωτεινό, κατά τη διαδρομή του σπάγκου περνάνε από διάφορα φόντα. Και κάθε φορά που περνάνε από το ένα στο άλλο, παθαίνουν αλλοιώσεις. Και αυτά είναι τα πάθη τα οποία συμβαίνουν μεταξύ αντικειμένων όταν τίθενται πλάι-πλάι ή εναντίον το ένα το άλλο.